Θεωρώ ότι αυτό που είναι ενοχλητικό είναι η αγένεια του Υπουργού Οικονομικών της Ελλάδος, όπως επιδεικνύεται κατά ποικίλους τρόπους. Καταρχήν, αυτό που λέτε ότι δεν βάζεις το πουκάμισο μέσα, αυτό είναι άθλιο κατά την άποψή μου, ή το βάζεις μέσα ή δεν το φοράς. Πας στην Downing Street, εν πάση περιπτώσει, να σε υποδέχεται το άλλο. Προσαρμόζεις κάπως το ντύσιμο σου με εκείνο του υποδεσπότη σου. Όταν πας σε ένα σπίτι που όλοι φοράνε γραβάτες, δεν πας με τις παντόφλες. Τρίτο και χειρότερο, το δεύτερο είναι ότι έχεις συνεχώς το χέρι στην τσέπη. Εγώ ταλαιπωρώ τα παιδιά. Εντάξει, αυτό είναι αμηχανία νομίζω. Δεν ξέρω τι είναι, να πάει σε ένα ψυχίατρο. Είναι αγενέστατο να έχει το χέρι σου στην τσέπη και δεν θέλω να επαναλάβω αυτό που έλεγε ο γυμναστής μας στο Βαρβάκιο. Κολόπεδα, βάλτε τα χέρια σας στην τσέπη γιατί ξέρουμε τι πιάνετε εκεί μέσα. Το τρίτο και χειρότερο είναι ότι δεν ξέρω να το προσέξετε αυτό. Ο κ. Βαρουφάκης βγαίνει έμπλεος σε αυτού και δεν συνιστά κανέναν από τους ομολόγους του. Όταν βγήκε το Μπλούμεν, πώς το λένε, Ντάσερ Μπλουμ, αυτόν από το Ασασέρ, τον πήρε και προχώρησε περνώντας μπροστά από τον κύριο Σταθάκη και τον κύριο Τσακαλώτο, του έγραψε στα παλιά του παπούτσια. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει είναι να συστήσει τον κύριο Σταθάκη και τον κύριο Τσακαλώτο, και ήταν προφανώς άγνωστοι στον Ντάσερ Μπλουμ, να του πει και εδώ είναι ο υπουργός Τάδε και ο υφυπουργός ή τι είναι τέλος πάντων. Δεν το ξέρω αυτό. Χθες το είδα όμως ότι το έκανε. Δεύτερο το έκανε στον Τσακαλώτο προχθές, ο οποίος έχει για να διακριθεί ο Κακομοίρης επειδή είναι χάλια. Έχει βάλει ένα χρωματιστό κασκόλ, έτσι κίτρινο μαύρο. Τι είναι αυτό. Και κάνει διάφορα αστιάκια. West Ham. Τώρα, το τελικό συμπέρασμα είναι, το θεωρείται σοβαρό ο Υπουργός Οικονομικών, δηλαδή ο κατεξοχήν υπεύθυνος μιας χώρας που αντιμετωπίζει τόσο μεγάλα προβλήματα, που η ίδια η κυβερνόσα παράταξη ισχυρίζεται ότι 2/3 του πληθυσμού είναι φτωχοποιημένα. Αυτός ο Υπουργός να ασχολείται τόσο πολύ με το ντύσιμό του, γιατί όλα αυτά που φοράει είναι παράκριβα βέβαια. Αυτά που φοράω εγώ, φαντάζομαι ότι ο κ. Βαρουφάκης θα τα πετούσε. Δεν θα καταδεχόταν καν να τα κοιτάξει. Γιατί εγώ ντύνομαι στο Εγάλεο, σε ειδικό κατάστημα Big Men, που είναι για τους χοντρούς. Ξέρω ότι αυτή η πολιτική θα αποτύχει. Θα αποτύχει παταγωδός και θα εφαρμοστεί το σχέδιο B του ΣΥΡΙΖΑ, το οποίο σχέδιο B, το οποίο δεν έχει ποτέ ομολογήσει και παραδεχθεί, είναι απλώς η πτώχευση. Λοιπόν, πέσουμε στον τοίχο. Και ο Τσίπρας, την κυρία Μέρκελ. Τι πιστεύετε ότι θα κάνει ο κύριος Τσίπρας? Εγώ δεν βλέπω τι μπορούμε να κάνουμε. Τι? Εγώ βλέπω ότι μπορούμε να κάνουμε μόνο το σχέδιο Β. Και σας είπα ποιο είναι το σχέδιο Β. Ποιο είναι? Πτώχευση. Τι πτώχευση? Πτώχευση. Δηλαδή τι θα πάει? Δεν θα μπορεί το κράτος να πληρώσει τα οφειλόμενα, μεταξύ των οποίων και τους μισθούς και τις συντάξεις, και επειδή δεν θα μπορεί και θα πρέπει να πληρώσει κάτι, γιατί δεν μπορεί να μην δώσει τίποτα στον κόσμο, θα επανέλθει στη δραχμή η Ελλάδα αυτοβούλος, για να μπορεί να εκδώσει δραχμές και να δώσει κάτι στους υπαλλήλους. Άρα ακόμα πιστεύω ότι μπορεί να πάμε στη δραχμή από όλη αυτή τη δικασία. Βεβαίως. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Μα τι άλλο βλέπετε σαν λύση? Θα μπορούσε να κάνει δημοψήφισμα, ρε παιδί μου, θα πει ότι. Και τι θα δώσει στο λαό δημοψήφισμα? Να αποφασίσει ο λαός, να μην μπαίνει αυτό. Καταλαβαίνετε, σας λέω, πτώχευση σημαίνει ότι το κράτος έρχεται στις 30 του μηνός ή στις 29 και λέει: ξέρετε, τους μισθούς του επομένου μηνός δεν μπορώ να τους καταβάλω, γιατί δεν έχω άλλα ευρώ. Ναι, αλλά πώς μπορεί να στηθεί μια κυβέρνηση πηγαίνοντας τη χώρα στη δραχμή? Άρα λοιπόν, εσείς πιστεύετε ότι στο τέλος του τούνελ αυτού είναι η δραχμή? Αυτό καταλαβαίνω. Εγώ πιστεύω, ναι, ότι η συνέχεια σε αυτή την προσπάθεια, εκτός αν γίνουν και άλλες κολοτούμπες.